Ελένη, ποιες δράσεις πραγματοποιεί η Χελμέπα στην περιοχή του Περάματος και στις γύρω περιοχές και με τι σκοπό? Κάνουμε διάφορες εκπαιδευτικές δράσεις, είτε για σχολεία, είτε για το ευρύτερο κοινό, είτε που έχουν να κάνουν σε σχέση με την ναυτιλία, με σκοπό να μεταδώσουμε την αγάπη μας για τη θάλασσα. Θέλω να πάω για πλοίαρχο στα δεξαμενόπλια. Έχεις διαλέξει Έχει διαλέξει και το δεξαμενόπλιο, σ' αρέσουνε? Ναι. Γιατί συγκεκριμένα? Μου αρέσει πολύ γιατί πηγαίνει σε άλλα μέρη. Η Ελλάδα σε αυτό που προσταθεί έχουμε τον καλύτερο και πιο εξειδικευμένο καταδυτικό εξοπλισμό και τα τελευταία 15 χρόνια έχουμε τους καλύτερους αθλητές ελεύθερης κατάδυσης και ψαροδούφακο παγκοσμίως. Βρισκόμαστε στο Εσπερινό Γυμνάσιο Περάματος και μόλις ολοκληρώσαμε ένα διαδραστικό εργαστήριο με τη Χελμέπα. Στάθη, τι παίρνεις μαζί σου σήμερα από αυτή την εμπειρία? Λοιπόν, κρατάμε την όμορφη συζήτηση που είχαμε με τους μαθητές εδώ, οι οποίοι ήταν από 13 χρονών μέχρι και 70, και σίγουρα κρατάμε τις εμπειρίες τους και την ανταλλαγή απόψεων που είχαμε για μια τόσο σημαντική περιοχή, τόσο άρρηκτα συνδεδεμένη με τη θάλασσα όπως είναι το Πέραμα.